Σήμερα ξυπνήσαμε νωρίς και σκεφτήκαμε ότι είναι η κατάλληλη μέρα να πάρουμε 2 μπουκάλια νερό σε μία τσάντα και να επισκεφτούμε την Παναγία Κακαβιώτισσα, τη μοναδική εκκλησία στον κόσμο χωρίς σκεπή. Κάτι ξένο για πολλούς. Άλλοι θα έλεγαν ότι είναι στη Σερβία ή στη Γεωργία, αλλά όχι. Είναι πιο κοντά, σε ένα μικρό νησί, στη Λίμνο, εδώ στην Ελλάδα. Χτισμένη μέσα σε βραχώδη σπηλιά στο βουνό Κάκαβος. Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο των The Gen Zers. Τραβάς. Καλησπέρα. Τι λέμε τώρα? Καλησπέρα. Όπως είδατε και στον τίτλο, σήμερα ήρθαμε στη μοναδική... Είναι μοναδική, Άγγελε? Παίζει. Μα εμένα γράφει. Λοιπόν, ήρθαμε στη μοναδική εκκλησία της Ελλάδος που δεν έχει σκεπή. Είναι χτισμένη μέσα σε σπηλιά. Εγώ είμαι πάρα πολλά χρόνια στο νησί, γέννημα θρέμα εδώ. Δεν έχω έρθει ποτέ. Ούτε ο Άγγελος έχει έρθει, θα τον δείτε πιο μετά. Και θα πάμε να δούμε, να δείτε κι εσείς. Και ελπίζουμε να το απολαύσετε. Και καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο στο YouTube των The Gen Zers. Έχεις να πεις κάτι? Πάμε να ξεκινήσουμε, έχει δει. Πάμε. Φανταστείτε πόσο ζώα είμαστε. Δεν ξέρω πόσο έχουμε κάνει. Και ήδη κουραστήκαμε. Εκεί κάτω είναι τα μάξι. Και έχουμε κάνει μόνο αυτό. Το έχουμε, πιστεύεις? Ναι, τίποτα. Δείτε εδώ πέρα πόσο τέλεια είναι όλα κομμένα. Τι βρήκαμε, ρε? Ένα μανιτάρι. Βρήκαμε τίποτα? Μαλάκα, είναι γάμισε το εδώ από κάτω. Η ιστορία της ξεκινάει επί τουρκοκρατίας. Κατά την παράδοση, ο τελευταίος μοναχός εγκατέλειψε την εκκλησία και το νησί για να εγκατασταθεί στο Άγιο Όρος. Πριν την αποχώρησή του, εμπιστεύτηκε την εικόνα της Παναγίας σε κάτοικο του νησιού. Η τοποθεσία της, μοναδική, με μια θέα που σου κόβει την ανάσα. Ο δρόμος ήταν δύσβατος και κουραστικός, αφού το μονοπάτι κάποια στιγμή χάνεται. Μια ώρα μετά φτάσαμε στο πιο ανατριχιαστικό σημείο, στην κορυφή. Ότι πέρα από την πλάκα έχει το φαβορέ όλο αυτό. Ξέρεις, είναι ωραία, ρε φίλε, περνάς ωραία με παρέα, αλλά πόσο σημαντικό είναι να ξεφεύγεις από την καθημερινότητα, ρε φίλε? Δηλαδή, να αφήσεις λίγο το κινητό, να αφήσεις λίγο προβλήματα, να αφήσεις δουλειές, να τα αφήσεις όλα πίσω, να αφήσεις καφετέρειες κάθε μέρα εκεί είναι. Έτσι. Αλλά δες, ρε φίλε, καθαρό αέρα, παρέα, γυμναστική. Έχουμε ξεκινήσει και διατροφή. Μην με βλέπετε έτσι, θα με δείτε σαν ένα χρόνο. Καλά τα λέω, ρε μου. Σοβαρεύσε, ρε μαλάκα. Καλά τα λες. Όχι, συμφωνώ πάρα πολύ. Απλά τρέπεσαι να τα πεις, Ναι, δεν μπορώ να μιλήσω. Θα σου κάνουν expose οι φίλοι σου. Όλοι. Μαμά μου. Μαμά μου. Ένα θα σου πω μόνο. Χάνεις.
Δεν ξέρουμε. Την ψάχνουμε. Τα λέμε μετά γιατί έχει πολύ αέρα. Γεια. Μαλακά, να σου πω λίγο κάτι. Πέρα από την πλάκα τώρα, έτσι. Το έχεις μετανιώσει καθόλου? Ποιο? Το ότι έχουμε έρθει? Όχι, δεν είναι. Εντάξει, πέρα από την πλάκα ρε φίλε. Έχει το χαβαλέ του. Φίλε, είναι ωραία να... λίγο ξέρεις, να ξεφεύγεις. Το θέμα είναι ότι να μπορείς τώρα να τα κάνεις αυτά. Εντάξει, Άγγελε, σε μισώ. Το δέος που νιώσαμε ήταν πρωτόγνωρο. Το εξουκλήσει εντός της σπηλιάς σου επιβάλλεται. Δεν σου αφήνει χώρο για σχόλια. Τελικά φτάσαμε. Ήταν εύκολος δρόμος. Γενικά είχε σκαλιά από αυτά τα σκαλοπάτια παίζει να είναι πολύ αρχαία. Τώρα δεν ξέρω το πόσο αρχαία. Είναι εύκολος δρόμος, έχει πολύ σκαλοπάτι, έχει πολύ ανάβαση. Τώρα ευτυχώς ο δρόμος που θα κατεβαίνουμε θα είναι κατηφόρα. Γενικά αξίζει αν είστε στο νησί ή αν έρθετε διακοπές ή αν είστε από εδώ να έρθετε μια βόλτα άμα δεν έχετε έρθει. Είναι μαγικό τοπίο. Έχει απότομες κορυφές, έχει απότομους γκρεμούς, βράχια, απότομα. Γενικά η Λίμνος είναι ένα νησί που κρύβει πολύ ηφαίστειο μέσα της. Και εντάξει, τώρα μιλάμε για μια εκκλησία που δεν έχει καν σκεπή και είναι μέσα σε σπηλιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είδατε το βίντεο και ετοιμαστείτε γιατί έρχονται κι άλλα. Μετά από πολύ όμορφη διαδρομή χρειαστήκαμε λίγο ξεκούραση και ξεκινήσαμε πάλι για πίσω. Μπορώ να πω πως ο καιρός, παρόλο που φύσαγε αρκετά, ήταν ευνοϊκός. Σημασία έχει ότι κάναμε κάτι έξω από τα νερά μας και περάσαμε πολύ όμορφα. Ελπίζουμε να σας άρεσε το αποτέλεσμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε στο κανάλι των The Gencers.